Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα νέο βίντεο του καναλιού με το DJI Mini 4K. Σήμερα θα συζητήσουμε τα 6 θετικά και τα 6 αρνητικά αυτού του μικρού drone, το οποίο κατά την άποψή μου αυτή την περίοδο που διανύουμε είναι η καλύτερη οικονομική επιλογή για cinematic, πλάνα και καλή ποιότητα φυσικά. Πάμε λοιπόν μέσα στο αυτοκίνητο να απογειωθούμε και να συζητήσουμε τα 6 θετικά και τα 6 αρνητικά αυτού του μικρού drone. Λοιπόν, είμαστε μέσα στο αυτοκίνητο, έχουμε 15 δορυφόρους, θα περιμένω λίγο ακόμα να ανέβουν, θα τα βάλω όλα στο auto για να είμαστε σίγουροι, δεν θα πάμε πολύ μακριά. Εδώ πέρα γύρω ίσα μια πτήση, γιατί το κύριο μας θέμα σήμερα είναι να συζητήσουμε τα θετικά και τα αρνητικά αυτού του drone. Και μάλιστα όσο περιμένουμε να φτάσει μέχρι τους 20 δορυφόρους, θέλω να φτάσει, έτσι για να είμαι λιγάκι σίγουρος, θα ξεκινήσω με τα θετικά του drone αυτού. Και το μεγαλύτερο θετικό είναι ότι είναι μικρό, είναι κάτω από 250 γραμμάρια, που σημαίνει ότι μπορούμε να το μεταφέρουμε παντού. Είναι μικρό από άποψη σχήματος, οπότε μπορούμε να το βάλουμε και στην τσέπη να το μεταφέρουμε. Και φυσικά το ότι είναι κάτω από 250 γραμμάρια αυτόματα σημαίνει πλέον ότι έρχεται με κατηγορία C0. Τι σημαίνει C0 και είναι το δεύτερο θετικό αυτό? Τι σημαίνει C0? C0 λοιπόν σημαίνει ότι χρειαζόμαστε εγγραφή στην ΙΠΑ για αριθμό εκμεταλλευομένου, αλλά δεν χρειάζεται, δεν είναι απαραίτητη μάλλον, η άδεια Α1, Α3. Όσο λοιπόν μιλούσαμε και είπαμε και το δεύτερο θετικό, φτάσαμε στους 18 δορυφόρους και σε αυτό το σημείο θα απογειωθώ. Home point updated, όλα καλά φαίνονται, για να δούμε. Θα ανέβω σιγά σιγά προς τα πάνω. Να σιγουρευτούμε ότι εκεί βλέπω κάτι πουλιά στα σύρματα του ρεύματος. 19, 15 ύψος και 19 δορυφόροι, 25, να πάω στα 30 μέτρα, όχι θα πάω λίγο παραπάνω. Μου κάνει εντύπωση, είμαστε 40 μέτρα ύψος, μου κάνει εντύπωση που δεν έχει πιάσει ακόμα full δορυφόρους. Εντάξει, 19 δεν είναι άσχημα, αλλά θα έπρεπε να ήταν και λίγο καλύτερα. Αυτή τη στιγμή είμαι στο auto, η εικόνα είναι όλα αυτόματα, 4K 30, το έχω κάνει μείον 0,7 για να μην είναι τόσο φωτεινό, κάτω δεξιά στο EV που βλέπετε. Και πάμε να πούμε και το τρίτο θετικό, το οποίο είναι η καλή μπαταρία του συγκεκριμένου drone. Πετύχαμε και το είδατε και στο hover test, σχεδόν πόσο ήταν, 28 λεπτά, κάτι τέτοιο, που σημαίνει ότι με πτήση normal υπάρχει πιθανότητα να πετύχουμε και λίγο παραπάνω. Δεν λέω ότι θα πάμε στο μισάωρο, αλλά θα πάμε και λίγο παραπάνω. Φυσικά δεν είναι καλό να τερματίζουμε την μπαταρία ποτέ, γιατί οι μπαταρίες αυτές δεν θέλουν να τις πιέζεις πολύ, οπότε γύρω στο 15-20% καλό είναι να γυρνάμε πίσω και να προσγειωνόμαστε και ξανά φόρτιση, αλλά καλό είναι που κάναμε αυτές τις δοκιμές για να ξέρουμε ακριβώς τι γίνεται με τι δυνατότητες μάλλον έχει η μπαταρία αυτού του drone και πόση διάρκεια πτήσης έχει. Επόμενο καλό είναι η καλή κάμερα, την οποία τη βλέπετε και τώρα. Επίσης βλέπετε ότι εδώ τώρα είμαι κόντρα στον ήλιο και στο auto, παρόλο που είμαι στο auto, έχει ένα πάρα πολύ καλό contrast. Μιλάμε πάντα για το συγκεκριμένο budget, παιδιά, και για το συγκεκριμένο drone. Μην μπείτε σε διαδικασία σύγκρισης. Λοιπόν, είπαμε για τα θετικά. C0, ότι είναι μικρό, ότι δεν θέλει άδεια Α1, Α3, ότι έχει καλή μπαταρία, δοκιμασμένη από το κανάλι, καλή κάμερα και το τελευταίο, το έκτο θετικό που έχω εντοπίσει εγώ και νομίζω θα το ξέρετε κι εσείς, είναι ότι είναι ένα drone πάρα πολύ οικονομικό. Βασίζεται στο σκαρί του DJI Mini 2, όσοι παλιότεροι σίγουρα θα το ξέρετε, και είναι ένα drone το οποίο είναι οικονομικό με πάρα πολύ καλή ποιότητα εικόνας. Ειδικά αν κάποιος πάει να το συγκρίνει με το Neo, εκεί πέρα η ποιότητα της κάμερας είναι μέρα νύχτα, δεν έχει καμία σχέση. Και τα δύο έχουν θέμα βέβαια στα νυχτερινά πλάνα ή στα πλάνα χαμηλού φωτισμού, αλλά δεν συγκρίνεται καθόλου η ποιότητα σε συνθήκες κανονικού φωτισμού.
Πάμε να δούμε λοιπόν τα αρνητικά αυτού του drone. Για μένα το ότι έχει παλιό σχεδιασμό, δηλαδή βασίζεται στο DJI Mini 2, το που είναι ένα παλιό drone πλέον, είναι αρνητικό. Κάποιος άλλος μπορεί να μην το βρίσκει αρνητικό και να λέει εντάξει, είναι ένας δοκιμασμένος σχεδιασμός κτλ. Ναι, συμφωνώ, αλλά δεν πάβει να είναι ένας παλιός σχεδιασμός, ξεπερασμένος πλέον, όμως κάνει τη δουλειά του. Άλλο αρνητικό, δεύτερο αρνητικό, είναι ότι δεν έχει αισθητήρες αποφυγής εμποδίων. Κάτι που μπορεί να προβληματίσει τους νέους χειριστές, γιατί μπορεί να τους κάνει να μην νιώθουν τόσο άνετα, ας πούμε, μη έχοντας την προστασία των αισθητήρων αποφυγής εμποδίων. Έρχομαι σιγά σιγά έτσι προς τα πίσω να κάνουμε κανένα κύκλο. Τρίτο, OcuSync 2, το οποίο σημαίνει ότι η εμβέλειά του δεν είναι τόσο καλή όσο είναι στο Mini 4 Pro και απάνω, στο OcuSync 4 δηλαδή, και φαίνεται, είναι αισθητή η διαφορά. Αν κάποιος πετάξει με Mini 4 Pro και πετάξει και με Mini 2, βλέπει αισθητά την διαφορά της εμβέλειας. Παρόλα αυτά όμως το Mini 2 έχει μία, πάλι δοκιμασμένο αυτό από το κανάλι, πολύ καλή εμβέλεια. Πάντα μιλάμε για ένα drone, για ένα budget drone, για ένα οικονομικό drone. Τέταρτο, δεν έχει follow και tracking. Σε αντίθεση με το DJI Neo, το οποίο διαθέτει follow tracking όπως θέλετε να το πείτε, δηλαδή μας ακολουθάει, το Mini 4K δεν έχει και ούτε πρόκειται να αποκτήσει. Υπάρχει περίπτωση με εφαρμογή third party που λέμε να το κάνεις, να έχει. Δεν το προτείνω, δεν το έχω δοκιμάσει, αλλά το αποτέλεσμα είναι ένα. Δεν έχει από τη μάνα του, ας πούμε, follow ή tracking mode όπως θέλετε να το πείτε. Πέμπτο αρνητικό για το DJI Mini 4K, είπαμε θα πούμε 6 θετικά και 6 αρνητικά, είναι το saturation της κάμερας. Βλέπετε, και θα γυρίσω τώρα την κάμερα εδώ λίγο να πάμε, βλέπετε το γρασίδι κάτω εκεί, τα πράσινα, είναι πολύ πράσινα. Δεν είναι έτσι στην πραγματικότητα και αυτό πρέπει να το διορθώσουμε στο editing, στο post-editing, δηλαδή να μειώσουμε λίγο το πόσο έντονα φαίνονται τα χρώματα. Κάποιος νέος χειριστής μπορεί να πει έλα μωρέ σιγά τώρα το πρόβλημα. Όντως δεν είναι φοβερό πρόβλημα, αλλά όσο προχωράει κάποιος και γίνεται πιο έμπειρος, σιγά σιγά θα θέλει να αρχίσει να διορθώνει πράγματα και καλό είναι αυτό να ξέρει για το Mini 4K ότι τα χρώματα τα δείχνει λίγο πιο έντονα από ό,τι είναι στην πραγματικότητα, όπως το έκανε και το Mini 2 δηλαδή. Έκτο και τελευταίο, το οποίο είναι πραγματικά παράξενο, γιατί νομίζω πρέπει να είναι και το μόνο drone το οποίο ισχύει κάτι τέτοιο από την DJI. Θα έρθω λίγο προς τα δω. Είναι ότι δεν πετάει με άλλο χειριστήριο πέραν από το δικό του χειριστήριο, το οποίο ναι μεν είναι ίδιο με τον i1, i2, i3 κτλ, όμως είναι συμβατό μόνο με το Mini 4K και φυσικά δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε κανένα άλλο χειριστήριο, ni 1, ni 2, ni 3 προφανώς, τα πιο καινούργια δεν χρησιμοποιούνται έτσι κι αλλιώς, αλλά για τα παλιότερα, για τον i1 δεν πετάει το Mini 4K, άρα πρέπει να έχουμε το δικό του χειριστήριο. Σε αυτό το σημείο βγήκα έξω, είπα τα 6 αρνητικά και τα 6 θετικά για αυτό το drone. Θεωρώ ότι σε γενικές γραμμές είναι ένα πάρα πολύ καλό drone, είναι μια πολύ καλή επιλογή, το βλέπω σιγά σιγά και στον ουρανό να έρχεται, μια πολύ καλή επιλογή κρίνοντας πάντα το budget στο οποίο κινείται. Δεν μπορούμε να συγκρίνουμε ένα drone στο συγκεκριμένο budget με άλλα drone τα οποία έχουν χαμηλότερη τιμή. Ερχόμαστε για την προσγείωσή μας. Ωραία. Έρχομαι όσο πιο σιγά μπορώ. Μαλακές κινήσεις, τα έχουμε πει αυτά. Και θα προσγειωθούμε στο landing pad. Και είμαστε κάτω. Νομίζω ότι αυτές τις πληροφορίες που σας έδωσα σήμερα είναι σημαντικές και είναι καλό να τις κρατήσετε στο μυαλό σας σε περίπτωση που θέλετε να προχωρήσετε στην αγορά του Mini 4K. Όπως είπα και πριν, σε γενικές γραμμές για το budget του είναι, και πραγματικά θεωρώ ότι είναι η καλύτερη οικονομική επιλογή αυτή τη στιγμή για cinematic πλάνα drone. Άρα όποιος θέλει cinematic
και φωτογραφίες και τα λοιπά και το ένα και το άλλο, οικονομικά πηγαίνει στο Mini 4K. Γιατί το Neo δεν κάνει για cinematic καθόλου. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλιά σας. Να κάνετε subscribe, παιδιά. Παρατηρώ ότι πολλοί βλέπετε τα βίντεο, αλλά δεν κάνετε subscribe. Κάντε subscribe στο κανάλι, να ανέβει κι άλλο, να το υποστηρίξετε κι άλλο, εφόσον βλέπετε τα βίντεο. Τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!